Πάμε να μιλήσουμε με ένας από τους ποδοσφαιριστές που είναι πλέον παλιοί στην ομάδα από πέρυσι και έζησαν με το δικό τους ξεχωριστό τρόπο αυτό που έγινε στη χθεσινή πρώτη. Ο Χρήστος Ρόβας είναι στην γραμμή μας. Χρήστο, καλησπέρα και καλή αρχή, αν και εδώ και καιρό έχετε μπει στη διαδικασία και προετοιμασίας και φιλικών, αλλά χθες ήταν η επίσημη πρώτη της ομάδος. Γερός να είσαι όπως και όλα τα παιδιά. Καταρχήν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Γιώργο. Εύχομαι καλή χρονιά και υγεία σε όλο τον κόσμο και σε όλους τους αθλητές να είναι μακριά από τραυματισμούς και να καταφέρουμε να ανεβάσουμε τον Ηρακλή φέτος στην Α' Εθνική. Είσαι παλιός σε σχέση με κάποιους που ήρθαν φέτος, αλλά πρώτη προπόνηση δεν είχες ζήσει και θέλω έτσι να μοιραστείς μαζί μας αυτό που ένιωσες χθες μπαίνοντας στο Καφτατζόγλιο, γιατί πέρυσι είχατε έρθει όλη τελευταία στιγμή για να επανδρωθεί η ομάδα. Φέτος είναι διαφορετικά και ήταν μια ξεχωριστή εμπειρία, νομίζω, και για σένα, έτσι. Εντάξει, πέρσι δεν είχε συμβεί κάτι ανάλογο. Πέρσι είχε δημιουργηθεί πιο αργά η ομάδα. Εντάξει, το συνέστημα αυτό που έζησα εγώ χθες ήταν κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφο. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό να βλέπεις τόσο κόσμο, τόσο λαό να είναι κοντά στην ομάδα σε μια τόσο δύσκολη καμπή, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα πέρσι και με τους λόγους στους οποίους έχει πέσει η ομάδα του Ηρακλή. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος ήταν εξαιρετικός. Ήταν κάτι το οποίο θα το θυμάμαι πιστεύω για αρκετά χρόνια, μπορεί και για πάντα, πιστεύω θα το θυμάμαι για πάντα βασικά. Εντάξει, ήταν πολύ όμορφο συνέστημα, πάρα πολύ ωραίο. Έβλεπες κόσμο να έχει απαιτήσεις, έβλεπες τον κόσμο να περιμένει πράγματα από σένα. Και όπως είπες, εγώ είμαι παλιός, αλλά βλέπω παιδιά τώρα είναι στην ομάδα κάποιοι που είναι πιο παλιοί από μένα και εντάξει, όταν βλέπεις τόσους καλούς και έμπειρους ποδοσφαιριστές, πιστεύω πως υπάρχουν σίγουρα απαιτήσεις και πιστεύω πως στο τέλος θα χαμογελάσουμε όλοι μαζί. Με πρόλαβες, θα ήθελα να σε ρωτήσω αργότερα για αυτά τα παλιά παιδιά, για τους έμπειρους ποδοσφαιριστές. Για παράδειγμα, στη δική σου θέση είναι ο Περόνε, που φαντάζομαι μόνο κέρδη θα μπορείς να παίρνεις από ένα τέτοιο ποδοσφαιριστή δίπλα σου, έτσι, που ξέρεις τι έχει κάνει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Καλά, εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο και για μένα, δεν το συζητάμε. Ο Μανώλης τον γνωρίζω και από πέρσι που είχαμε γνωριστεί. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι συνέχεια δίπλα μου, με βοηθάει. Δεν υπάρχει, προφανώς δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Εντάξει, εγώ προσπαθώ να μάθω πράγματα από τον Περόνι, να κερδίσω. Και δεν είναι μόνο το παικτικό που είναι ένας εξαιρετικός ποδοσφαιριστής και άνθρωπος που έχει κάνει αρκετά πράγματα στο ποδόσφαιρο. Είναι και ένας υπέροχος άνθρωπος. Όταν βλέπεις ανθρώπους πιο μεγάλους από σένα να θέλουν να σε βοηθήσουν, μόνο και μόνο από εκεί καταλαβαίνεις το κλίμα που υπάρχει στα ποδητήρια. Όταν παράδειγμα έρχεται ο Περόνε, μου δείχνει τα λάθη μου που παίζουμε στην ίδια θέση και μου λέει να κάνεις αυτό, αυτό είναι το σωστό. Εντάξει, σίγουρα είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο για μένα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που το ζω αυτό. Αυτό που ζήσατε χθες βέβαια θα το ζήσετε σε μεγαλύτερο βαθμό στο φιλικό που θα γίνει με την Λάρισα 8 του μηνός, μετά τον Βόλο. Σε σχέση με πέρυσι έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Έχει παραμείνει ο προπονητής, με τον οποίο ολοκληρώσατε και πετύχατε το στόχο σας στην άνοδο. Έχουν έρθει πάρα πολλοί ποδοσφαιριστές. Έχουν φύγει κάποια παιδιά με τα οποία είχες πανηγυρίσει την επιτυχία που σας άξιζε. Πώς βλέπεις την ομάδα να κυλά μέχρι τώρα, η προετοιμασία και τα πρώτα δείγματα γραφής με τα φιλικά, με όλες αυτές τις αλλαγές, Χρήστο, που προανέφερα, έτσι, στο ρόστερ? Εντάξει, σίγουρα τα παιδιά που ήταν στην ομάδα και καταφέραμε πέρυσι αυτόν τον άθλο ήταν όλοι εκπληκτικοί ποδοσφαιριστές. Πλέον έχουν αλλάξει σίγουρα κάποια πράγματα, άλλη φιλοσοφία. Αλλά εντάξει, έχουν έρθει πάρα πολύ καλοί ποδοσφαιριστές. Έχουν έρθει εξαιρετικοί χαρακτήρες. Το ίδιο υπήρχε και πέρσι. Εντάξει, όσο ανεβαίνεις βέβαια επίπεδο, αλλάζουν και τα πράγματα, αλλάζουν τα δεδομένα. Σίγουρα οι άνθρωποι που έχουν κάνει όλες αυτές τις επιλογές, λογικά κάτι θα ξέρουν. Δεν είμαι τόσο αρμόδιος για να σχολιάσω πάνω κάτι σε αυτό. Εγώ βλέπω ότι όλα θα πάνε καλά, όλα κυλάνε πάρα πολύ καλά. Το κλίμα είναι εξαιρετικό, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα αποδητήρια. Και εντάξει, όταν υπάρχουν προσωπικότητες στην ομάδα όπως ο Μεντερινός, ο Τάι, ο Περόνε, ο Κασναφέρης, όλα αυτά τα παιδιά, ο Κούσας, σίγουρα πιστεύω πως όταν βλέπεις τόσο καλούς ποδοσφαιριστές σε μια ομάδα, σίγουρα κερδίζεις πράγματα και σίγουρα σε βοηθά να πας πιο εύκολα στο στόχο σου. Και μιας και μιλάμε για στόχο, ήδη πολλοί, όχι μόνο στον Ηρακλή, οι περισσότεροι έξω από τον Ηρακλή και γνωρίζοντας τα δεδομένα της κατηγορίας, χρήζουν ήδη πρώτο φαβορή την ομάδα του Ηρακλή, με όλες αυτές τις μεταγραφικές κινήσεις που έγιναν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Συμφωνείς? Το ρωτάω απλά. Εντάξει,
Εντάξει, πιστεύω ότι μόνο και μόνο με το όνομα του Ηρακλής προκαλεί φόβο. Και σίγουρα πλέον και με αυτές τις μεταγραφικές κινήσεις και με αυτούς τους ποδοσφαιριστές σίγουρα ακόμα περισσότερο προκαλεί τρόμο, θα έλεγα. Και εντάξει, θεωρώ πως μόνο και μόνο που φοράμε τη φανέλα του Ηρακλή παίρνουμε μόνο και μόνο από αυτό δύναμη. Πιστεύω ότι όσο είναι ο κόσμος κοντά σε εμάς, έχουμε την ιστορία του Ηρακλή, σίγουρα θα καταφέρουμε να πετύχουμε και την άνοδο. Ο στόχος είναι σίγουρα αυτός. Η πρόσφατη απόφαση για να ανέβει απευθείας ο πρώτος και ο δεύτερος να παίζει μπαράζ, σε επηρεάζει, σας επηρεάζει, ή εμείς θέλουμε να τερματίσουμε πρώτοι και δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο? Εντάξει, εμάς ο στόχος μας εξ αρχής είναι να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια. Και άμα κερδίσεις όλα τα παιχνίδια, σίγουρα θα βγεις πρώτος. Ναι. Εντάξει, στόχος μας εννοείται ότι είναι να βγούμε πρώτοι. Και εντάξει, τώρα τι θα γίνει στη διάρκεια της χρονιάς δεν το ξέρω. Απλά θεωρώ πως είμαστε το φαβορί, είμαστε ο Ηρακλής. Και στο τέλος θα χαμογελάσουμε όλοι μαζί με τον κόσμο. Και θα πανηγυρίσουμε. Το 31 δεν ξέρω αν θα το ξαναδούμε, αλλά φαντάζομαι και εσύ έχεις βάλει και ένα προσωπικό στοίχημα με τον εαυτό σου, έτσι, όσον αφορά το σκοράρισμα. Καλά, εντάξει, σίγουρα πέρσι το 31 ήταν ένας πάρα πολύ μεγάλος βαθμός. Εντάξει, καμιά φορά καλό είναι να πιστεύεις και στα όνειρα. Γιατί όχι να μην τα ξεπεράσεις κάποια στιγμή. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό που προέχει για μένα, σαν πρώτο στόχος εννοείται, είναι η άνοδος, ο ομαδικός ο στόχος, που δεν είναι άλλος από την άνοδος στην Super League, εκεί που ανήκει ο Ηρακλής. Και του χρόνου καλώς ερχόντων των πραγμάτων, να μιλάμε για άλλα πράγματα. Με αφορμή την χθεσινή σου παρουσία με τον κόσμο, με φιλάθλους που να θέλουν να φωτογραφηθούν μαζί σου, κάτι που βέβαια βλέπαμε και από πέρυσι, να τολμήσω να ρωτήσω τι είναι η ομάδα μέχρι στιγμής, γιατί ακόμα μικρός είσαι, δεν έχεις μεγαλώσει τόσο πολύ, που έχεις δεθεί και ποδοσφαιρικά και συναισθηματικά, έτσι. Άσχετα δεν έχεις τόσα πολλά χρόνια στον Ηρακλή. Εντάξει, μπορεί να μην είμαι πολλά χρόνια, αλλά η αγάπη που έχω πάρει τον τελευταίο χρόνο και τον τελευταίο εξάμηνο είναι συγκλονιστική. Βλέπω ανθρώπους να είναι χαρούμενοι, να με κοιτάνε και να χαμογελάνε, να ζητάνε φωτογραφίες, αυτόγραφα. Εντάξει, αυτό που έζησα πέρσι ήταν συγκλονιστικό για μένα. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Σίγουρα δένεσαι με την ομάδα, ειδικά όταν πετυχαίνεις και στόχους. Γιατί συνήθως όταν πετυχαίνεις τους στόχους δένεσαι ακόμα πιο πολύ. Ειδικά όταν βλέπεις έτσι μικρά παιδιά να είναι κοντά σου, να σε έχουν σαν πρότυπο, να φοράνε με φανέλα δικιά σου στο γήπεδο, σίγουρα είναι κάτι το ξεχωριστό, είναι κάτι το οποίο σου μένει και εννοείται δεν θες να αλλάξει σε καμία στιγμή. Εύχομαι ολόψυχα να συνεχιστεί αυτό και φέτος. Καλή δύναμη, Χρήστο, πάνω απ' όλα, να ολοκληρωθεί η προετοιμασία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Κάτι τελευταίο, μια και λόγια προετοιμασία. Είναι καλό για εσάς το ότι το πρωτάθλημα πάει τόσο αργά? Από ό,τι φαίνεται, Οκτώβριο θα σας δούμε να παίζετε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν το γνωρίζω ακόμα αυτό το πότε θα ξεκινήσει. Σίγουρα επειδή άργησαν να γίνουν κινήσεις, σίγουρα θα λειτουργήσει θετικά αυτό. Η ομάδα θα δεθεί περισσότερο, θα γίνουν περισσότερα φιλικά και το σύνολο που θα υπάρξει και στην συνέχεια θα είναι πάρα πολύ δυνατό. Και το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι θα βλέπουμε μια ομάδα που θα δίνει και την ψυχή της για να κερδίσει τον αγωνιστικό χώρο. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή προπόνηση. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Καλό απόγευμα.